Ελεύθερη κατάδυση και νόσος. Είναι ένα θέμα το οποίο τα τελευταία χρόνια έχει ακουστεί πολύ, έχει συζητηθεί πολύ και είναι όντως ένα πολύ σοβαρό θέμα, αλλά να δούμε λίγο καταρχήν τι είναι η νόσος στην ελεύθερη κατάδυση και το ψαροντούφεκο. Η νόσος είναι μια κατάσταση που μπορεί να βρεθεί ο δίτης, όπου λόγω των βουτιών που έχει κάνει έχουν δημιουργηθεί φυσαλίδες, συνήθως αζότου, στο αίμα του, οι οποίες αρχίζουν και δημιουργούν φραγές στην κυκλοφορία του αίματος, το οποίο μπορεί να το καταλάβει ο δίτης ως πόνους στις αρθρώσεις, ως φαγούρα ή πόνο στο δέρμα, ή μπορεί να έχουμε πιο έντονα περιστατικά όπου θα επηρεαστεί κεντρικό νευρικό σύστημα και εγκέφαλος. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, είναι ένα περιστατικό το οποίο είναι αρκετά σοβαρό. Ας δούμε λοιπόν τώρα σε ποιες συνθήκες μπορεί να δημιουργηθεί νόσος στο δικό μας χόμπι, στην ελεύθερη κατάδυση και το ψαροντούφεκο. Συνήθως είναι αποτέλεσμα δύο τύπων βουτιών. Στην ελεύθερη κατάδυση μπορεί να έχουμε περιστατικά νόσου μετά από μία πολύ βαθιά βουτιά. Συνήθως μιλάμε για βουτιές πέραν των 50 ή 60 μέτρων, όπου εκεί αρκεί ακόμα και μία βουτιά για να δημιουργήσει αρκετή ποσότητα αζότου στο αίμα, όπου ο δίτης μετά από αυτή τη βουτιά να εμφανίσει συμπτώματα νόσου. Στο ψαροντούφεκο τώρα έχουμε έναν άλλο μηχανισμό, όπου κάνοντας ο δίτης επαναλαμβανόμενες βουτιές, κάθε μία δίνει ένα μικρό ποσό αζότου στο σύστημά του, όπου μετά από αρκετές τέτοιες βουτιές, αρκετές ώρες ψαρέματος, ειδικά αν αυτές οι βουτιές είναι σε βάθη πέραν των 15-20 μέτρων και έχουν και αρκετή διάρκεια, ειδικά χρόνο βυθού, έχει ένα αθροιστικό αποτέλεσμα και μπορεί και αυτό το προφίλ βουτιάς να δημιουργήσει νόσο διτών. Ποια είναι τα συμπτώματα τα οποία θα νιώσει ένας δίτης ο οποίος έχει πάθει νόσο διτών είτε σε ψαροντούφεκο είτε σε ελεύθερη κατάδυση? Συνήθως αυτό που νιώθουμε είναι δυστυχώς οι πιο έντονες περιπτώσεις νόσου, όπου μπορεί να έχουμε δυσκολία στη βάδιση, μπορεί να έχουμε ζαλάδες, αστάθεια, μπορεί να έχουμε ακόμα και μουδιάσματα ή ημιπαράλυση στο σώμα. Πιο ελαφριές μορφές είναι πόνοι στις αρθρώσεις, φαγούρα στο δέρμα. Όλα αυτά είναι συμπτώματα ότι ο δίτης έχει πληγεί από νόσο των διτών. Σε αυτή την περίπτωση, δυστυχώς, ο δίτης ο ίδιος δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να το αντιμετωπίσει εκείνη τη στιγμή. Συντηρητικά μπορεί να πιει 1 λίτρο νερό άμεσα και αν υπάρχει διαθέσιμο ιατρικό οξυγόνο, να χρησιμοποιήσει ιατρικό οξυγόνο, πηγαίνοντας όμως σε ένα κέντρο υπερβαρικής θεραπείας, όπου στην Ελλάδα συνήθως μιλάμε για το Ναυτικό Νοσοκομείο Αθηνών. Μείνετε μαζί μας σε επερχόμενα επεισόδια της σειράς. Θα αναφερθούμε σε πιο συγκεκριμένες περιπτώσεις
του προβλήματος αυτού της νόσου των δυτών και θα αναλύσουμε σε μεγαλύτερο βάθος τι μπορεί να αντιμετωπίσει και τι πρέπει να κάνει ένας δίτης σε αυτό το πρόβλημα. Τρέιλερ. Ας πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Τι είναι το τρέιλερ? Το τρέιλερ είναι ένα όχημα μεταφοράς είτε εξαρτημάτων, είτε οχημάτων, είτε ζώων, είτε λέμβων, όπως αυτή την περίπτωση εδώ πέρα. Και τα βασικά του στοιχεία είναι το πλαίσιο και η ανάρτηση. Από εκεί και πέρα, σε κάθε περίπτωση, αλλάζει η κατασκευή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το τρέιλερ απαρτίζεται από το πλαίσιο, την ανάρτηση, τις βάσεις στήριξης, τα ράουλα, τον εργάτη, τη χούφτα και τα φώτα. Τα υλικά όμως που χρησιμοποιούνται σε ένα τρέιλερ πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι αντέχουν όταν έρθουν σε επαφή με το θαλάσσινο νερό. Το γαλβάνισμα εν θερμό είναι στις μέρες μας η πιο αποτελεσματική λύση κατά της οξύδωσης που προκαλεί η θάλασσα. Όσον αφορά τη συντήρηση του τρέιλερ, το καλύτερο που μπορεί να κάνει ο κάθε χρήστης είναι πλύσεις με άφθονο γλυκό νερό μετά από κάθε χρήση. Επίσης, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο λιπαντικό σπρέι σε σημεία όπως για παράδειγμα είναι ο εργάτης, η χούφτα και ο βοηθητικός τροχός. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την καλύτερη λειτουργία των εξαρτημάτων για μεγαλύτερη περίοδο.
Έχοντας γνωρίσει το εξωτερικό αυτί, σήμερα θα μιλήσουμε και θα γνωρίσουμε το μεσαίο αυτί μας, το οποίο είναι ένας χώρος γεμάτος με αέρα, ο οποίος βρίσκεται μέσα σε μια οστέιλη κοιλότητα του κεφαλιού μας και έχει σαν εξωτερικό του όριο το τύμπανο ή την τυμπανική μας μεμβράνη. Είναι ένας χώρος ο οποίος έχει 3 οστάρια, 3 μικρά κοκαλάκια, τα οποία αποτελούν την ακουστική αλυσίδα και μεταφέρουν τον ήχο, ο οποίος πέφτει στο τύμπανο και μεταφέρεται στο εσωτερικό αυτί για να γίνει αντιληπτός ως ακοή. Η ιδιαιτερότητα του χώρου αυτού, κατά δυτικά, είναι το γεγονός ότι είναι ένας χώρος που έχει μέσα του αέρα σε μια κλειστή κοιλότητα, αέρα ο οποίος πρέπει να είναι εξισωμένος σε όποιο βάθος και αν βρισκόμαστε τη δεδομένη χρονική στιγμή.